Τι σκάλατε? Θα το κάνω κι εγώ. Λίγο χάλια. Γιάννη, έλα σήκω, θα το κάνω κι εγώ. Θα πιω κι εγώ λίγο νερό. Το έκανα. Τέλειο. Μάγκας. Τώρα πάω να ξυπνήσω. Κάτσε, πώς το έκανε Γιάννη. Βασίλη, βράστηκε, έλασε! Άσε με, άσε με. Βράστηκες, ρε! Πάρ' το κινητό μου, Εμέλια. Πού είναι? Τρέβα, μπαμπά, δεν θα πατάς αυτά τα δύο. Εντάξει, εκεί, εκεί. Γράφει τώρα. Ναι, μην πατήσεις τίποτα. Απ' την άλλη μεριά. Εδώ ο Γιάννης φοβάται τη μάνα του, δεν τον εμαλώσει. Δεν ξέρεις μπάνιο. Θα χτυπήσω και την εριχά όμως. Είσαι και μπαλαρίνα τρομάρα, τσάπα πληρώνω. Θα πας πίσω με τον κόλο. Με τον κόλο θα πάει πίσω. Την έσωσε ο Βασίλειος. Φέρτε εδώ.